Χαίρετε. Όλοι γνωρίζετε εκείνο το συναίσθημα μετά από ένα χωρισμό, όπου κάθεστε μέσα στη σύγχυση, τον πόνο και τη ραγισμένη καρδιά. Αναπαράγετε συνομιλίες, ξαναδιαβάζετε παλιά μηνύματα, παρακολουθείτε τα social media τους και τρελαίνεστε αναζητώντας την τέλεια απάντηση που θα μπορούσε να κάνει το χωρισμό να πονάει έστω και λίγο λιγότερο. Τελικά πείθετε τον εαυτό σας ότι αυτό που πραγματικά χρειάζεστε είναι μία ακόμα συζήτηση με τον πρώην σύντροφό σας. Διότι ένα από τα δυσκολότερα κομμάτια της ραγισμένης καρδιάς είναι το πόσο έντονα επιθυμεί το μυαλό σας μια λύση. Όταν μια σημαντική σχέση στη ζωή σας τελειώνει χωρίς τη σαφήνεια που χρειάζεστε, ο εγκέφαλός σας μπορεί να κολλήσει, να περιστρέφεται ξανά και ξανά, προσπαθώντας να καταλάβει γιατί η καρδιά σας και το νευρικό σας σύστημα βρίσκονται σε τόση απορρίθμιση. Το να επιθυμείτε μια αίσθηση ολοκλήρωσης είναι απολύτως φυσιολογικό. Πιστεύετε πως αν ο πρώην σύντροφός σας απλώς παραδεχόταν ότι χειρίστηκε τα πράγματα με λάθος τρόπο, τότε επιτέλους θα νιώθατε αρκετά ελεύθεροι ώστε να αφήσετε πίσω σας όλο αυτό. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι η αληθινή ολοκλήρωση, το κλείσιμο, δεν έρχεται από κάποιο άλλο πρόσωπο. Και το ταξίδι προς μια γνήσια, αυθεντική ολοκλήρωση ξεκινά τη στιγμή που σταματάτε να περιμένετε από εκείνον που σας πλήγωσε να γίνει αυτός που θα σας θεραπεύσει. Και ένας από τους τρόπους με τους οποίους αυτό δεν είναι βοηθητικό είναι ότι πιστεύουμε πως περισσότερες πληροφορίες οδηγούν σε περισσότερη θεραπεία. Όμως, τις περισσότερες φορές, περισσότερες πληροφορίες οδηγούν σε περισσότερα ερωτήματα. Έτσι, όταν περνάτε ένα χωρισμό, σκέφτεστε: αν είχα όλες τις απαντήσεις, θα ήμουν ικανοποιημένος. Ο εγκέφαλός σας χρειάζεται να τερματίσει τον κύκλο. Όμως, το πρόβλημα είναι ότι περισσότερες πληροφορίες απλώς διαιωνίζουν περισσότερα ερωτήματα. Μελέτες απεικόνησης του εγκεφάλου έχουν δείξει ότι η ρομαντική απόρριψη ενεργοποιεί πολλά από τα ίδια νευρικά μονοπάτια που σχετίζονται με τον σωματικό πόνο, την επιθυμία και το στερητικό σύνδρομο του εθισμού. Αυτός είναι εν μέρει ο λόγος που η ραγισμένη καρδιά μπορεί να αισθάνεται τόσο αιμονική. Το μυαλό σας συνεχίζει να προσπαθεί να επιστρέψει στην πηγή της προσκόλλησης, αναζητώντας ανακούφιση, παρόλο που η επιστροφή σε αυτήν απλώς καθυστερεί την επούλωση. Είναι σαν να κάνετε αποτοξίνωση από κάποια ουσία. Είναι ένας δύσκολος κύκλος για να ξεφύγετε. Αναπαράγετε συνομιλίες, προσπαθώντας να καταλάβετε τι σας διέφυγε. Ξαναδιαβάζετε παλιά μηνύματα, αναζητώντας κρυφά νοήματα. Παρακολουθείτε τα social media τους, ρωτάτε κοινούς φίλους για νέα και καταλήγετε στο συμπέρασμα ότι το να επικοινωνήσετε μαζί τους είναι ο μόνος τρόπος για να νιώσετε καλύτερα. Όμως, αντί να σας βοηθούν να θεραπευτείτε, όλες αυτές οι συμπεριφορές σας κρατούν συναισθηματικά προσκολλημένους σε μια σχέση που έχει τελειώσει. Μένετε κολλημένοι επειδή αυτό που θέλετε να αλλάξει δεν αλλάζει. Δεν χρειάζεστε περιττέρω ανάλυση. Χρειάζεται το δυσκολότερο πράγμα, την αποδοχή. Πιστεύετε ότι η ολοκλήρωση, το κλείσιμο, θα έρθει από μια εξωτερική πηγή, ενώ στην πραγματικότητα η αληθινή ολοκλήρωση προέρχεται από το να εστιάσετε στην εσωτερική σας θεραπεία. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος μισεί τα ανολοκλήρωτα τέλη. Η ανάγκη για γνωστική ολοκλήρωση κάνει τους ανθρώπους να αναζητούν εγγενώς τη βεβαιότητα και δυσκολευόμαστε όταν νιώθουμε κολλημένοι στην ασάφεια ή σε αναπάντητα ερωτήματα. Αυτό που ο εγκέφαλός σας δεν αντιλαμβάνεται είναι ότι μπορεί να μην λάβετε ποτέ την εξήγηση που θα σας ικανοποιήσει πραγματικά. Ο πρώην σύντροφός σας δεν θα σας δώσει αυτό που πραγματικά χρειάζεστε. Ακόμα κι αν σας δώσει μια εξήγηση, η βαθύτερη συναισθηματική σας πληγή θα παραμείνει ανοιχτή, διότι αυτό που πραγματικά αναζητάτε είναι η συναισθηματική ασφάλεια, επιβεβαίωση και αυτοεκτίμηση. Και αυτά δεν μπορούν να προέλθουν μόνιμα από κάποιο άλλο πρόσωπο. Πρέπει να προέλθουν από το ενδότερο είναι σας. Λοιπόν, από πού ξεκινάμε? Η δύναμη της μη επικοινωνίας μετά από ένα χωρισμό δεν είναι τιμωρία, δεν είναι χειραγώγηση. Είναι απλώς το να δίνετε στον εαυτό σας το χώρο που χρειάζεται ώστε το νευρικό σας σύστημα να αρχίσει να επαναρρυθμίζεται σε λειτουργικότερα μοτίβα και όχι σε μοτίβα στέρησης. Και όταν λέω μη επικοινωνία, δεν εννοώ απλώς να μην στέλνετε μηνύματα ή να μην τηλεφωνείτε. Είναι να μην ελέγχετε τα social media τους, να μην ρωτάτε τους φίλους τους πώς είναι, να μην προσπαθείτε να μάθετε πώς θα πηγαίνουν στη δουλειά τους. Δεν είναι εύκολο. Οι ρουτίνες σας, οι σκέψεις σας
Οι πράξεις σας περιστρέφονταν γύρω από αυτό το άτομο. Και ξαφνικά όταν εκείνο φεύγει, δημιουργείται ένα τεράστιο κενό, εκεί που συνήθιζε να κατευθύνεται η προσοχή σας. Έρευνες πάνω στη θεωρία της προσκόλλησης δείχνουν ότι οι στενές σχέσεις ενσωματώνονται βαθιά στα συστήματα συναισθηματικής ρύθμισής μας. Πράγμα που σημαίνει ότι η απώλεια αυτής της σύνδεσης μπορεί να διαταράξει τα πάντα στην αίσθηση συναισθηματικής σταθερότητάς σας. Γι' αυτό η θεραπεία απαιτεί την ανοικοδόμηση αίσθησης σταθερότητας εαυτού. Ξεκινήστε να αντιμετωπίζετε τα βαθύτερα ερωτήματα που βρίσκονται κάτω από τη θλίψη και εκεί μπορεί πραγματικά να αρχίσει η ολοκλήρωση. Ρωτήστε τον εαυτό σας. Πού έχασα τον εαυτό μου μέσα σε αυτή τη σχέση? Ποιες τοξικές συμπεριφορές επαναλάμβανα? Τι συναισθηματικό φορτίο ανέδειξε μέσα μου που υπήρχε πολύ πριν μπει αυτό το άτομο στη ζωή μου? Όμως αυτή είναι η δουλειά που πραγματικά σας αλλάζει προς το καλύτερο. Αντί να αναρωτιέστε τι σκέφτονται για μένα, πρέπει να αρχίσετε να ρωτάτε τι αποκάλυψε αυτή η σχέση για μένα. Ένα από τα πιο χρήσιμα πράγματα που μπορείτε να κάνετε μετά από ένα χωρισμό είναι να γράψετε κάθε στιγμή στη σχέση όπου νιώσατε συναισθηματικά υποτιμημένος, υποτιμημένη, ανήσυχος, μη ακουσμένος ή μη συνδεδεμένος. Η ραγισμένη καρδιά έχει τον τρόπο να ρομαντικοποιεί τους ανθρώπους μόλις φύγουν. Ο εγκέφαλός αρχίζει να αναπαράγει κάποια highlights και να ξεχνά όλες εκείνες τις στιγμές που ήταν δύσκολες ή ακόμα και επώδυνες. Κοιτάτε πίσω μια φωτογραφία και βλέπετε μόνο τα χαμόγελα, αλλά όχι την ένταση ή τον καυγά που είχατε λίγο πιο πριν. Σκέφτεστε όλα τα υπέροχα μέρη που πήγατε, αλλά όχι την ασυνεννοησία στο να τα σχεδιάσετε μαζί. Σκέφτεστε όλες τις απίστευτες στιγμές που ζήσατε, αλλά ξεχνάτε όλους τους καυγάδες στην πορεία προς και από την εκδήλωση το βράδυ ή το πάρτι γενεθλίων του φίλου σας. Το να γράφετε τα πράγματα σας βοηθά να διακόψετε αυτή τη στρέβλωση, ώστε να μπορέσετε επιτέλους να δείτε τα πράγματα πιο καθαρά. Η αποδοχή ότι η ολοκλήρωση είναι εσωτερική διαδικασία σας σταματά από το να διαπραγματεύεστε ατελείωτα με το τι κάνετε, τι πρέπει να πείτε, πώς πρέπει να συμπεριφερθείτε. Αυτή τη στιγμή απλώς χρειάζεται να βιώσετε τον πόνο του χωρισμού χωρίς να πράξετε κάτι περαιτέρω. Είναι ζωτική σημασία να αφιερώσετε αυτό το χρόνο μετά το τέλος μιας σχέσης για να δώσετε στον εαυτό σας χώρο να επεξεργαστεί. Οι σχέσεις είναι κύκλοι σύνδεσης, ρήξης και επανόρθωσης. Σε υγιείς σχέσεις, η σύγκρουση ή η ρήξη οδηγεί τελικά ξανά στην κατανόηση και στην επανασύνδεση. Όμως όταν οι σχέσεις τελειώνουν απότομα ή με πόνο, μπορείτε να βρεθείτε συναισθηματικά εγκλωβισμένοι σε ένα σημείο ρήξης, χωρίς δυνατότητα επιστροφής σε μια φάση σύνδεσης. Αυτή η επανόρθωση που αναζητάτε δεν θα έρθει από έναν σύντροφο που έχει φύγει. Θα εμφανιστεί όταν μια νέα σχέση σας αντικατοπτρίσει τις ίδιες ανασφάλειες, φόβους, τραύματα προσκόλλησης, επικοινωνιακά μοτίβα ή φόβους εγκατάλειψης. Και αυτή τη φορά δεν θα καταλήξει σε ρήξη, διότι αυτή τη φορά έχετε μάθει να επεξεργάζεστε αυτούς τους κύκλους με έναν υγιή, συνεπή τρόπο που προστατεύει συναισθηματικά τον εαυτό σας. Αυτή είναι η ολοκλήρωση. Ίσως στην προηγούμενη σχέση σας αγνοήσατε red flags, επειδή φοβόσασταν μήπως χάσετε το άτομο. Η ολοκλήρωση έρχεται όταν κάποιος νέος δυνάμει σύντροφός σας δείχνει τα ίδια προειδοποιητικά σημάδια. Και αυτή τη φορά αποχωρείτε νωρίς αντί να διαπραγματεύεστε και να αγνοείτε τη διαίσθησή σας. Ίσως η παλιά σας σχέση σας έκανε ανήσυχους επειδή χρειαζόταν συνεχώς επιβεβαίωση για να νιώσετε ασφάλεια. Η ολοκλήρωση έρχεται όταν μαθαίνετε να ρυθμίζετε τα δικά σας συναισθήματα, αντί να κάνετε κάποιον άλλον πλήρως υπεύθυνο για τη σταθεροποίηση του δικού σας νευρικού συστήματος. Η ολοκλήρωση έρχεται όταν κάποιος μπαίνει στη ζωή σας και πυροδοτεί εκείνες τις πεταλούδες και τα στυλ αγχώδους προσκόλλησης, αλλά εσείς πλέον τα αναγνωρίζετε ως ασυνέπεια και όχι ως ερωτική έλξη. Όταν αναλογίζεστε το πώς καταφέρατε να περάσετε δύσκολες περιόδους στο παρελθόν, αντλείτε περισσότερη ενέργεια για να αντιμετωπίσετε νέες προκλήσεις του σήμερα. Πρέπει να κοιτάμε πίσω σε στιγμές που κάναμε δύσκολα πράγματα για να μπορέσουμε να κάνουμε νέα δύσκολα πράγματα στο μέλλον. Θυμηθείτε αυτό. Το να χάνετε κάποιον δεν σημαίνει ότι χάνετε τον εαυτό σας. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Η ολοκλήρωση είναι η επιστροφή στον εαυτό σας. Το να θυμάστε ό,τι έχετε καταγράψει στην πλάτη σας,
ότι μπορείτε να εμπιστευτείτε τον εαυτό σας και ότι είστε ικανοί να αλλάξετε τη ζωή σας προς το καλύτερο. Ευχαριστώ.